είναι δύσκολο να θυμάσαι, ζούσε ένας γέρος τσαγκάρης. Το σπίτι του ήταν πολύ μακριά από εδώ, τόσο μακριά που είναι δύσκολο να φανταστείς. Ήταν ένα μικρό χωριό, στο παιδί της απέναντι της Οσίας. Τον γέρο τσαγκάρη τον έλεγαν Πανό. Αλλά κανένας δεν φώναζε Πανό, η κύριε Πανό, η τσαγκάρη Πανό. Όλοι στο χωριό γνώριζαν και το φώναζαν Πανό, γιατί όλοι τον αγαπούσαν. Ο Παπαπανόφ δεν ήταν πλούσιος. Όλο το γιος του ήταν ένα μικρό δωμάτιο που έβλεπε στον δρόμο του χωριού. Μέσα στο το δωμάτιο ζούσε ο Παπαπανόφ. Αυτό ήταν το παγκαζάκι του. Εκεί έφερε τα παπούτσια. Ο Παπαπανόφ έδειχνε πάντα τόσο χαρούμενος. Τα μάτια του πίσω από τα στρόγγυλα γυαλιά του φάνταζα πάντα γελαστά και λαμπερά. Συχνά σιγοταγουδούσε ή σφύριζε εύθυ με κάποιο σκοπό και χαρούμενος χαιρετούσε τους ανθρώπους που περνούσαν μπροστά από το μαγαζί του. Γεια σου Ιβάν! Γεια σου Μαρούσκα! Τι κάνει ο γιος σας? Καλά είναι? Σήμερα όμως τα πράγματα ήταν αλλιώτικα. Ξημέρωνε μια μέρα διαφορετική, ξεχωριστή από τις άλλες. Ο Παπαπανόφ στεκόταν στο παράθυρο του μικρού μαγαζιού του και κοίταζε έξω άκεφα. Συλλογιζόταν τη γυναίκα του που είχε πεθάνει πριν από πολλά χρόνια. Έβγαλε το ρολόι του. Κοίταξε την ώρα. Πήρε στο χέρι του τη χρυσή αλυσίδα, το τελευταίο δώρο που το έκανε η πολεμημένη του γυναίκα πριν πεθάνει, και ένα δάκρυ κύλησε από τα μάτια του. Η σκέψη ταξίδησε πίσω στο παρελθόν, τότε που ήταν νέος, σε κάποια άλλα μακρινά και ευτυχισμένα Χριστούγεννα, που ήταν όμως τόσο να πάω ακόμη στη μνήμη του. Τότε που ακόμα ζούσε η Κατερίνα του και το σπίτι του ήταν γεμάτο με γιορτινές μυρωδιές και την αγωνιστική γλυκιά φωνή του. Τι απέγινε η γυναίκα του? Πέθανε σε γέννα του μοναχωριού του. Πρόλαβε όμως να του χαρίσει πριν άλλες 2 χώρες. Πού είναι τώρα τα παιδιά του? Παντρεύτηκαν και του χάσανε γονάκια. Αναγκάστηκαν όμως να ξενιτευτούν. Πήραν τις οικογένειές τους και έφυγαν μακριά. Φέτος δεν θα μπορέσουν να επισκεφτούν τον πατέρα τους. Τα εγγόνια του και η χρυσή αλυσίδα της γυναίκας του ήταν ό,τι πολυτιμότερο είχε στη γη. Πόσε μου, παραμονή Χριστουγέννα απόψε και εγώ μόνος. Πόσε μου. Δεν ήταν κανένας από τη γυναίκα που γελάμψε στα μάτια που τα έκρυβα τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά του. Έβγαλε ένα βασίλειο σαναγμό, πήγε αργά προς τον κρύο και πήρε το τραπεζάκι ένα παλιό μπλε βιβλίο. Διάβασα το βιβλίο την ιστορία της γέννησης του Ιησού Χριστού, δηλαδή την ιστορία των Χριστουγέννων. Το μικρό αγόρι ο Ιησούς δεν γεννήθηκε σε κάποιο ζεστό άνετο σπίτι, αλλά σε μια φάπνη για τα ζώα. Γιατί δεν υπήρχε δωμάτιο στο Παγκοσμίο, όπου πήγαν η μητέρα Παστάρης Μαρία και ο Παστάρης Ιωσήφ να ζητήσουν πετράλαιο για εκείνη τη νύχτα. Θεέ μου, αν ερχόντουσαν εδώ στο σπίτι, δεν τους έβασαν να κοιμηθούν στο δικό μου άντρα κρεβάτι, δεν θα τους σκέπαζα με τούτη την πολύ χαρακτηριστική κουβέρτα. Έτσι δεν είχα κι εγώ συντροφιά. Θα έπαιζα με τα παιδάκια. Έξω είχε αρχίσει να απλώνει το υγνίο μύκιο. Έβαλε λίγο τσάι σε μια κούπα και ξανά άφησε το βιβλίο. Όμως, αν ο Χριστός ερχόταν στο σπίτι μου, δεν θα είχα τίποτα να του δώσω. Σταυρικά μια σκέψη πέσει γύρω του Παπαπανόφ. Χαμογέλασε και τα μάτια του πίσω από τα μικρά άστρογια γυαλιά του. Τη θύριασε χαρούμενο. Σηκώθηκε από την πολυθρόνα του και πήγε στο παλιό παούλο όπου υπήρχε ένα σκονισμένο κουτί. Το άνοιξε και έφερε από μέσα ένα ζευγάρι παιδικά παπούτσια. Κράτησε από ένα παπούτσι σε κάθε χέρι. Λοιπόν, ναι, αυτά θα του έδινα να ερχόταν εδώ στο σπίτι μου. Μια γλυκιά γαλήνη πλημμύρισε την καρδιά του. Αναστέναξε με ανακούφιση, παίρνοντας πάλι το βιβλίο στα χέρια του. Να ήταν τέχνη στο σκέψο δωμάτιο ή περασμένη ώρα. Ποιος μπορεί να το πει με σιγουριά. Το γυαλισμένο δάκτυλο του Παπαπανόφ γλίστρησε από τις 40 της σελίδας. Το βιβλίο ακούμπησε στα πόδια του. Τα μικρά στρόγγυλα γυαλιά του έβεσαν από τη μύτη του και ο Παπαπανόφ αποκοιμήθηκε. Έξω έκανε πολύ κρύο. Θα μπες στη γορέσια χαρακτηριστική του δρόμου, πάροντας μες στην καταχνιά.
Μερόφωνο, ο Τσαγκάρης κρύβονταν ήσυχα στην πολυθρόνα του, προχωρίζοντας ελαφρά. Ξαφνικά μια φωνή έκοψε στο μάτι του. Μπαρμπαπανό! Μπαρμπαπανό! Ποιος είναι? Κι όμως δεν είναι κανείς στο δωμάτιο. Ποιος φώναξε λοιπόν? Το γυλιάδε. Μπαρμπαπανό! Εκδήλωσες την επιθυμία να με δεις. Θέλεις να έρθω στο μαγαζάκι σου για να μου προσφέρεις κάποιον χώρο? Αύριο λοιπόν από την αυγή ως το σούρουπο να κοιτάζεις έξω στον δρόμο και θα με δεις να έρχομαι. Πρόσεξε να με αναγνωρίσεις εσύ, γιατί εγώ δεν θα σου πω ποιος είμαι. Αυτός ήταν! Ναι, ήταν ο Χριστός. Μπορεί βέβαια να ήταν όνειρο, αλλά εμένα δεν με πειράζει. Εγώ θα σταθώ εκεί στο παράθυρο το πρωί και θα περιμένω με την ελπίδα αύριο, ανήμερα Χριστούγεννα θα με επισκεφτεί. Αλλά πώς θα τον αναγνωρίσω? Φυσικά δεν έμεινε ένα μωρό στη φάτνη. Έγινε μεγάλος άντρας. Έγινε βασιλιάς όλου του κόσμου. Αφού όπως λέει και το βιβλίο, είναι Θεός. Ωραία λοιπόν, θα σταθώ εκεί στο παράθυρο το πρωί και θα τον περιμένω. Πάντως είμαι σίγουρος πως θα έρθει οπωσδήποτε αύριο. Σιγά σιγά πήρε να ξημερώνει και οι πρώτες ηλεκτρίδες έπεφταν στους αντιφυλούς λόφους. Ο στενός δρόμος με το καρδιακινή άρχισε να λούζει στο φως. Κανένας όμως δεν φαινόταν να έρχεται ακόμα. Καλημέρα, Μπαρμπαπανό. Καλώς τον Νικολάη Πέτροβιτς, τον άρχοντα του χωριού μας. Είναι έτοιμα τα παπούτσια μου. Το περιποιήθηκες καλά. Ξέρω ότι είσαι καλός μάστορας. Αλλά κι εγώ δεν είμαι τυχαίος. Ο πρώτος του χωριού πρέπει να φοράει τα καλύτερα ρούχα και τα πιο γελιστερά παπούτσια. Μην ανησυχείς, αρχοντά μου. Αντρώνω ότι δεν θέλεις τόσο πολύ που θα καθευτίζεσαι πάνω τους. 2 λεπτά να τα τηρήσω και να τα πάρεις. Ανήσυχο σου βλέπω, Μπαρμπαπανό. Περιμένεις κανένα? Ναι, το γιο του Θεού, το Χριστό μας. Εμφανίστηκε χθες στον ύπνο μου και μου είπε πως κάτι σημαίνει στο χωριό μας και μάλιστα στο φυσικό μου. Από τότε η καρδιά μου χτυπάει δυνατά και πάει να σπιάσει από την αγωνία. Τι είναι αυτά που λες, μωρέ? Ξεκούτκινες τελείως. Αν έρθει ο Χριστός στο χωριό μας, σε σένα θα έρθει. Τι έχεις να του προσφέρεις εσύ? Να είσαι σίγουρος πως θα προτιμήσεις το δικό μου και του πουλιού το δώρο θα έρθει το τραπέζι που θα του δηλώσω. Μπρος τα παπούτσια μου φίλου. Κύριε, εσείς φαίνεστε πλούσιος. Πάρτε κάτι σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Δεν με πάρτε τα σκοπέλα μου, μέρα που είναι σήμερα. Αυτό λέω κι εγώ, καλά μου κύριε. Χριστούγεννα, μέρα αγάπης. Πάρτε κάτι σας παρακαλώ. Φύγε από μπροστά μου. Γέμισε το χριστιανός. Δεν μπορεί να περπατήσει κανείς χωρίς κάποιος να τον ενοχλήσει. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Θα πω στον διοικητή της αστυνομίας να μαζέψω όλους τους αυτοσαλείς. Γυναίκα! Τι είναι, Νικολάκη, φωνάζεις? Δώσε εντολή στους υπηρέτες να ετοιμάσουν τα καλύτερα φαγητά και βάλτε το κελάρι τα καλύτερα κρασιά. Γιατί τι έγινε? Απόψε θα έρθει στο σπίτι μας ο Χριστός. Τι είναι αυτά που λες, τρελάθηκες? Μου το είπε ο Παπαπανός, παρουσιάστηκε στον ύπνο του. Είπε πως θα πάει στο σπίτι του. Σιγά μην πάει στο κουταχούρι, τι να του προσφέρει αυτός? Αυτό λέω κι εγώ. Εδώ φτάνει. Θα στρώσω το κεντυμένο τραπεζομάντιλο, θα βγάλω τα χρυσά χειροπήγια και τα μαχαιροπύρουνα. Άνοιξε και το τζάκι και όλους τους πολυέλους θα ανάψω. Θα αφήσω και το φως της αυλής ανοιχτό. Καημένε Πανώ, τι έχεις να προσφέρεις εσύ? Έλα, ας μην αργούμε. Φώνηξε τους υπηρέτες να ξεκινήσουν τις προετοιμασίες. Άκαρδοι άνθρωποι, κανείς δεν αγοράζει τίποτα και κάνει τόσο κρύο, ξεπάγιασα. Από το πρωί δεν πούλησα τίποτα. Ας ανάψω ένα σπίρτο να ζεσταθώ. Τι κάνεις εσύ εδώ? Έχεις ξεπαγιάσει. Μόλις τι δεν περιμένεις να ζεσταθείς. Σήκω γρήγορα και πέρασε μέσα. Να κάθεις εδώ στο κρεβάτι, να ξεκουραστείς και να ζεσταθείς λίγο. Θα αρρωστήσεις, καημενούλα μου. Σε ευχαριστώ, Μπαρμπαπανό, αλλά δεν μπορώ να καθίσω πολύ. Θα ζεσταθώ και θα φύγω. Μην βιάζεσαι, μικρούλα μου. Έξω ο καιρός είναι πολύ άσχημο. Δεν γίνεται να μείνω πολύ. Πρέπει να πουλήσω κάτι για να αγοράσω φάρμακα για την άρρωστη μητέρα μου. Και ο πατέρας σου? Πάει καιρός. Σκοτώθηκε στον πόλεμο.
Μόνη περιουσία μας, μια ξύλινη παράγκα δίπλα από το ποτάμι. Η υγρασία τσάκισε τη μητέρα μου. Πρέπει να φύγω. Εγώ ζεστάθηκα, αλλά εκείνη... Περίμενε! Φόρεσε το. Το αγόρασε και την αγκονούλα μου, αλλά εσύ το έχεις μεγαλύτερη ανάγκη. Τώρα και τα χρήματα. Παίρνουν να αγοράσεις φάρμακα και φαγητό. Χριστούγεννα είναι σήμερα. Κανείς δεν πρέπει να μείνει νηστικός αυτές τις μέρες. Σε ευχαριστώ, Βροκοφανό. Μακάρι όλοι οι άνθρωποι δεν έτυχαν και εσένα. Πήγαινε τώρα. Η μητέρα σου θα σε περιμένει. Θυμήθηκε τα δικά του παιδιά και σκέφτηκε πως αν επόμενο Χριστός θα ζητούσε να βοηθήσει όλα τα έθνα του κόσμου. Να μην υπάρχουν πια πόλεμοι και δυστυχία στη γη. Ζήτω! Ήρθαν τα Χριστούγεννα! Να τα πούμε! Ήρθαν τα Χριστούγεννα! Εορτή μεγάλη και στο δέντρο του Χριστού ήρθε η Στεφάνη. Δέντρο μεγάλο como σκασμένα! Δεν βρεθήκα καλημέρα! Ήρθαν τα Χριστούγεννα και ήρθαν τα Χριστούγεννα! Το ξέρετε! Δεν χρειάζεται να μου πείτε! Φύγετε γρήγορα! Έχω ένα σωρό δημοσίες να κάνω! Άντε πάλι! Κάθε χρόνο τα ίδια! Να τα βράσω τα λεφτά σου, Κύριος! Αν το παλιό τσιγκούνι! Τα φραγκοφωνιά! Στο κουραμένο! Καλέ! Αν ήταν όλοι σαν κι αυτόν, ούτε σε αυτά θα κάναμε από τη σκληρή καρδιά! Τι κακός άνθρωπος! Χριστούγεννα χωρίς καλά τα γίνεται! Δεν γίνεται! Τώρα που πάμε? Πάμε στον Παραπανό! Ναι! Να τα πούμε! Και βέβαια να τα πείτε. Ήρθαν τα Χριστούγεννα, εορτή μεγάλη και το δέντρο του Χριστού ήρθε η Στεφάνη. Δέντρο με χρυσά στολίδια, με κουπέτα, με παιχνίδια, τώρα πάρετε παιδιά. Άξουτε μου τα σκατιά και ο Χριστός πάντοτε όλα μας τα στέλνει. Με αγάπη σήμερα όλα αυτό τα στέλνει. Μπράβο, παιδιά. Πολύ χαίρομαι που ήρθατε καφέ. Να, πάρτε. Ζήτω! Χαμογέλασε τον Παραπανό. Τα παιδιά είναι ευλογίες σκέφτηκε και θυμήθηκε για άλλη μια φορά τα δικά του παιδιά. Μπήκε μέσα, έβαλε ένα φιτζάνι τσάι και κάθισε στον πάγκο. Όσο περνούσε η αιωνία του μεγάλωνε. Κάθε τόσο έκλεινε τελικές μορφές στο παράθυρο, αλλά μάτια. Έτσι κάτσε εδώ! Χίλια συγγνώμη. Να, κάνει πολύ κρύο και ακούγησα λίγο να ζεσταθώ. Δρόμο από τον Βρονιάρη! Το μου λερώσει η πόρτα! Μπρος! Πήγαινε να σου το πει! Περιμένει μπισκέτα! Τόσο σκληρή καρδιά. Αχ, Θεέ μου. Αλλά έτσι είναι. Αν είσαι φτωχός, δεν σε υπολογίζει κανένας. Περιμένει επισκέπτη, λέει. Θα είναι κανένας σαν του λόγου. Φίλε, τι κάνεις εκεί? Τέτοια μέρα και δουλεύεις. Δεν είμαστε να πεις ένα ζεστό φλιτζάνι τσάι. Φαίνεσαι τόσο προγωμένος. Δεν σε πειράζει να πω, Ήταν πολύ ευγενικό εκ μέρους σου που με κάλεσες. Έλα, πάρε. Μακάρι να μπορούσα να σε προσφέρω περισσότερα. Στο κάθε κάτω Χριστούγεννα είναι σήμερα. Μέρα αγάπης. Αλήθεια, αυτό είναι το μοναδικό δώρο που παίρνω τα Χριστούγεννα. Κανείς άλλοτε δεν μου το έχει και τόσο καλά όσο εσύ. Θεωρούν τη δουλειά μου ποταπή και με αποφεύγουνε. Αλλά εσύ μου άνοιξε την πόρτα σου και τώρα θα ζεσταθώ λίγο. Κύριε, καλά να σου δώσει ο Θεός. Όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι απέναντι στο Θεό, φίλε μου. Αυτός δεν ξεχωρίζει κανένα. Αυτό πες στον Άρχοντα Πέτροβιτς απέναντι και τους ομοίους του. Λοιπόν, χτύπησε την πόρτα του και έκανε σαν να έκανε το χειρότερο έγκλημα.
Θα έχει και αυτό στα δικά του. Ποιες και όλα ψέμισες και δύσκολα. Περιμένεις επισκέπτη, όχι κανένας από του λόγου μου, Έξυπνος είδα τον Ιησού Χριστό. Το γιο του Θεού. Ναι, έρθει σήμερα εδώ. Γι' αυτό λοιπόν στέκομαι εδώ και κοιτάζω έξω μήπως και τον δω να έρχεται. Σου εύχομαι όλα καλά να πας στη ζωή σου, Παπαπανό. Ευχαριστώ για το τσάι. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Ο Παπαπανό στάθηκε και λίγο στην ανοιχτή πόρτα, παρακολουθώντας τον καθαριστή να απομακρύνεται. Ο χειμωνιάτικος ήλιος έλαβε και οι φωτεινές του αρχίδες ζεσταίνανε λίγο το παγωμένο αέρα, λιώνοντας σιγά σιγά το πάγο στα τζάμια από το ξέρα καντρίλι. Περάστε μέσα. Θα προβώσετε το έξω. Όπου κι αφήνισα, με έδιωξαν. Στο απέναντι σπίτι παραλίγο να μας κατασπαράξουν τα σκυλιά. Πώς γλιτώσαμε, ένας Θεός το ξέρει. Δεν είστε τόσο παγωμένοι. Πώς βρεθήκατε εδώ, πού πηγαίνετε? Στο διπλανό χωριό, καμιά 10 χιλιόμετρα μακριά. Έχω συγγενείς εκεί. Μου υποσχέθηκα δουλειά. Πρέπει να ταΐσω τον ορφανό μου. Στο παπδοχείο δεν μπορώ να πάω γιατί δεν έχω χρήματα. Έτσι ψάχνω ένα μαλλιό για να βγάλω τη νύχτα. Ο παππούης δεν θα μου βρει να εγώ θα σου φέρνω. Έχεις δίκιο, παιδί μου. Εγώ θα κοιμηθεί να πάψε. Έλα, πού πες εδώ να σας αφήσει. Είσαι τόσο τώρα στο πόδι. Εγώ φυγώ ένα κοράκι που σου νοιάζει. Και πού είναι τώρα? Ο γιος μου αναγκάστηκε να ξενιτευτεί. Δεν υπάρχουν δουλειές βλέπεις εδώ, για φέτος δεν μπόρεσε να έρθει. Βάλε λίγο στη σπίτι να πας. Όσο είχες ένα με το πουλί, εγώ βρίσκω γάλα. Θέλω, ναι, μου αρέσει πολύ το γάλα και το πρωί θα να φάω. Το γάλα είναι σε εκείνη την κατσαρόλα. Θα το βάλω στο ποτηράκι. Αν δεν μας έδωσε το σπίτι σου, κι εγώ δεν ξέρω τι θα γινόταν αυτό. Πώς σε λένε? Κωνσταντίνου Παππούλου, το άλλο του παππού μου. Γιατί είναι εκείνα τα ποδαράκια σου? Δεν έχω παπούτσια να τα έχω ρίξει να σου πάρω μουσικό. Για πες. Καλή μου μανούλα. Αν είναι καλά παιδί το Χριστούγεννα, όλες τις φορές που μιλήσω θα μου στείλει παπουτσάκια, έτσι δεν είναι μανούλα. Ναι, παιδί, ναι, έτσι είναι. Καλή μου μανούλα, πάντα Θα πιες το πάνω σπόρο και τις άλλες που έχει αφήσει. Να, θα πιες το πάνω. Ο Παπαμαγκό δεν μπόρεσε να ησυχάσει. Σκεφτόταν τα γυμνά ποδαράκια του παιδιού. Έτσι, Τα παιδικά παπούτσια στο σεντούκι. Όχι, όχι, δεν μπορώ. Αυτά θα τα δώσω στο μικρό Χριστό. Όμως το παιδάκι δεν μπορεί να κυκλοφορήσει σε αυτή την παγωνιά χωρίς παπουτσάκια. Τι να κάνω, Θεέ μου. Θα του τα δώσω. Είμαι σίγουρος πως θα του κάνω. Κωνσταντίνη, ξύπνα. Για δεν κοιμάσαι μικρούλια αυτά τα παπουτσάκια. Τι όμορφα που είναι, κοίτα. Τι όμορφα που είναι, κοίτα μωρούλα. Δεν έχω ξανασπαρέσει όμορφα παπούτσι. Μάμα δεν θα πιάνω το ποδαράκι. ναι, παιδί μου, ναι, έτσι είναι. Δεν ξέρω πώς θα σε ευχαριστήσω, Παπαμαγκό. Συμβαίνει
τίποτα. Έχεις ακούσει τον Χριστό που γεννήθηκε σήμερα τα Χριστούγεννα? Ναι. Λοιπόν, αυτός ο Ιησούς Χριστός πρόκειται να έρθει σήμερα. Λοιπόν, αυτός ο Ιησούς Χριστός πρόκειται να έρθει σήμερα εδώ. Το είδα με φάρμα στο απόψινό μου όνειρο. Εύχομαι το όνειρά σου να βγει αληθινό. Εξάλλου το αξίζεις. Φέρθηκες τόσο καλά σήμερα, το παιδί μου. Γεια σου τόσο, ευχαριστώ. Καλά Χριστούγεννα. Περίμενε λίγο. Πάρε αυτό το ρολόι με την αλυσίδα. Είναι χρυσή. Πούλησε για να βγάλεις το πρώτο σου έξοδο μέχρι να βρεις δουλειά. Όχι, όχι, δεν μπορώ να την δεχτώ. Είναι τόσο ακριβή. Πώς θα μπορέσω να την ξεκυρώσω? Πάρτι. Εσένα σου χρειάζεται περισσότερο. Εξάλλου και η γυναίκα που την έκανε τώρα. Αν ήταν τώρα εδώ μαζί μου, τι ακριβώς πράγμα θα έκανα. Είσαι τόσο καλός. Εύχομαι Θεός να το δώσει τα καλά που κάνεις. Γεια σου, ευχαριστώ. Καλά Χριστούγεννα. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Να πάτε στο καλό. Ο Παραπανό έκλεισε την πόρτα πίσω του και γύρισε το παράθυρο. Κρίμα. Θα πέρασε περίπου απασχολημένος με το παιδάκι και δεν τον είδα. Δεν θα ξαναπεράσει όμως. Στο μεταξύ, στο πέμπτο εφαντικό, ο Πέτρος περιμένει εκείνο στο κρυστάλλο μάτι. Βράδυ και ακόμα ανοιχτώνει. Τι φρένο αυτό θέλει. Το τζάκι συνέχεια καίει. Κι όμως εγώ νιώθω το αγωμένο. Και η καρδιά μου είναι τόσο άδεια. Δεν φτάνει η φωτιά για να ζεστάνει την παγωμένη σου καρδιά, Νικολάη Πέτροβιτς. Αυτή ζεσταίνεται με την αγάπη. Μόνο τα δικά της μάτια μπορούν να δουν τον Χριστό. Λοιπόν, καθώς φαίνεται όλα αυτά ήταν μόνο ένα όνειρο. Πώς θα ήθελα το όνειρο αυτό να έβγαινε αληθινό? Ήθελα τόσο πολύ να έρθει στο σπίτι μου ο Χριστός. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή του φάνηκε πως είδα κάποιον να στέκει μέσα στο δωματίο. Ακόμα έβλεπε ένα πλήθος να περνάει από μπροστά του. Τα παιδιά που λένε τα κάλαγα. Το κοριτσάκι με το σπίτα. Ο Ευρωχαριστής. Η μάνα με το παιδί. Όλοι αυτοί που είχαν μιλήσει μαζί του εκείνο το βράδυ. Και όπως περνούσαν από μπροστά του, τους άκουγε να ψιθυρίζουν. Εμάς δεν μας είδες! Δεν με είδες Παραπανό, δεν με γνώρισες. Ούτε με γνώρισες Παραπανό. Δεν με γνωρίζεις λοιπόν. Μα τι έγινε? Ποιοι στολή εσείς? Πεινούσα και μου έδωσε να φάω. Διψούσα και μου έδωσες να πιω. Κρύωνα και με πήρες και με ζέστηνες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βοήθησες σήμερα με μια καλή σου πράξη ή με έναν ευγενικό σου λόγο και τους παραστεκόσουν, ήμουν εγώ. Εμένα βοήθησες. Εμένα δέχτηκες σήμερα, Παραπανό. Θεέ μου, ήρθε τελικά στο σπίτι μου ο Χριστός. Ήταν εδώ όλη τη μέρα και δεν το κατάλαβα. Τόσο τυφλοί είμαστε λοιπόν που δεν βλέπουμε ότι ο Χριστός περπατάει καθημερινά δίπλα μας.